Στις 23 Αυγούστου του 1939, η Γερμανία και η Σοβιετική Ένωση υπέγραψαν σύμφωνο μη επιθέσεως, περισσότερο γνωστό ως σύμφωνο Μολότοφ-Ρίμπεντροπ. Την ίδια μέρα υπέγραψαν και ένα μυστικό πρωτόκολλο, με το οποίο μοίραζαν μεταξύ τους την Πολωνία, τα κράτη της Βαλτικής και μέρος της Φινλανδίας. Παρά τον εκνευρισμό που επικράτησε στη Γαλλία και τη Μεγάλη Βρετανία μετά την ανακοίνωση της υπογραφής του συμφώνου, οι ηγέτες των χωρών αυτών πίστευαν ότι αρκούσαν οι εγγυήσεις που είχαν παράσχει στην Πολωνία για να αποτραπεί ο πόλεμος.